που δεν μας ακούει κανένα, τα Χριστούγεννα είναι μια εποχή καθαρίσματος. Πώς το λέτε, αδειάζει μαύρη λίστα, επιχείρηση σκούπα. Βλέπεις τώρα που οι μέρες είναι γιορτινές, το τάγμα των μπράβων μου διπλασιάζεται και έτσι μπορώ να συντρίψω όποιον θέλω. Έτσι πάει ο Τζάκος, πάει ο Σύφακας, πάει ο Τζάμις, πάει ο Λούγκρας και διάφορα. Μα τι μου λέτε τώρα? Δηλαδή, τα Χριστούγεννα, όπως και να έχει, είναι το ίδιο και για τους διάσημους και για τους άσημους. Πως φαίνεται ότι δεν ξέρεις τι σου γίνεται παρακατιανό απόβρασμα. Είναι δυνατόν τα Χριστούγεννα να είναι το ίδιο και εμένα? Έναν γιάνγκο δράκο που με τα λεφτά μου μπορώ να αγοράσω ολόκληρη την Αμερική. Και για τον απλό λαουτζίκο που περιμένει τον δώρο του Χριστουγέννων για να πληρώσει το ενίκιο του σπιτιού του. Δηλαδή για εσάς τα Χριστούγεννα, εκτός από την επιχείρηση σκούπα και τα πλοία, είναι και καθαρά λεφτά. Βέβαια, εσύ τι νομίζεις? Βλέπεις παρόλο που ο κόσμος είναι παρακατιανός και ασήμαντος, αυτές τις γιορτινές ημέρες οι γονείς υποκύπτουν στη βίνια των παιδιών τους και τους αγοράζουν όλα τα παιχνίδια που θέλουν. Και έτσι, εγώ που έχω 1.000.000 καταστήματα παιχνιδιών σε κάθε πόλη του κόσμου, γίνομαι πλούσιος. Μάλιστα, κάνετε φιλανθρωπίες, αγαπάτε τα παιδιά. Το πνεύμα του Χριστουγέννου, της γέννησης του Θεανθρώπου, δεν σας διαπερνά καθόλου? Λοιπόν, θα κάνουμε μια συμφωνία. Πρώτον, μην ξαναξεστομίσεις μπροστά μου τη λέξη φιλανθρωπία, διότι μου σηκώνεται η τρίπλα. Δεύτερον, γιατί να χαλάσω εγώ τα ωραία λεφτουδάκια μου για να τα δώσω σε κάποια άπλυτα, μαύρα, βρωμιάρικα παιδιά του τρίτου κόσμου. Και τρίτον, δεν αγαπώ κανένα παιδί με μόνη εξαίρεση τη Γιάνγκα Τζούνιο. Κρίμα, τόσο ρατσιστής και αχάριστος. Τι είπες, μωρή, που να σε πάρει ο γη, που να σε πάρει ευχή, που να σε πάρει ο Τρικέρης, να σε πάρει ο Σατανάς, που να σε πάρει να σε σηκώσει. Αποκάλυψε σε μένα ρατσιστή. Συγγνώμη, μεγαλειότατε, συγγνώμη. Λοιπόν, ας τελειώνω με εσάς. Τι καλό έχουν τα Χριστούγεννα? Καλό για εμένα είναι τα glamour parties στις βίλες της Εγκάλης, από όπου μπορείς να συλλέγεις πληροφορίες για να συμφλίπεις τους εχθρούς σου. Σταματήστε, πείνασα. Δουλάριο, πήγαινε να μου φέρεις μια μου σοκολά. Πρώτον, δεν είμαι δουλάριο και δεύτερον, δεν έχω σακούλες. Αχ, τι αγάπη. Λοιπόν, ας περάσουμε τώρα στη διάδοχο του θρόνου του Γιάννου Δράκου, τη Γιάνγκα Τζούνιο, και ας μάθουμε τι σημαίνουν για αυτήν τα Χριστούγεννα. Γεια σας. Τι χαμπάρια? Για μένα Χριστούγεννα είναι ένα νέο καρακάλαντο, να αλλάζω στο τσάντι μου και να αποκλαχάρω με τις κούκλες. Μα ούτε στα παιδιά δεν έχει επικρατήσει το πνεύμα των Χριστουγέννων. Μα πού έχει πάει πια αυτό το πνεύμα των Χριστουγέννων? Για καφέ, στο Πέφηξ ή στο Τόλι. Ήμαρτον. Λοιπόν, αγαπητή δούλα, σημαίνει για σένα τα Χριστούγεννα. Λίγο, σηκώνει τηλέφωνο, καθαρίζει, κλείνει ρεπείο, μπρέξει πιχαγουρόκι. Δεν σε ρώτησα αυτό. Σε ρώτησα τι σημαίνουν για σένα τα Χριστούγεννα. Ναι, πώς, εγώ καταλαβαίνει. Εγώ εισαφορώ σε πατρίδα. Όχι τέτοιο πράγμα. Καθημερινά δούλα ξεσπονίζει, μαγειρεύει και αλήθεια δεν μου αφένει. Αλλά δεν αρέσει σε δούλα όνομα Δουλάριο. Δούλα θέλει φωνάσου, Σίντι Κρόφορντ. Αχ, Δουλάριο, Σίντι Κρόφορντ λέγεται η γυναίκα. Αλλά και πάλι, εγώ δεν σε ρώτησα αυτό. Κοίτα να μου πεις, γιατί θα σου κάνω
Δεν έχω να σας πω. Αυτή η παρακατιανή και εντελώς ασήμαντη με τα συμφέροντά μου γιορτή είναι ένα μηδαμινό τίποτα. Γιατί αδειάζει η τσέπη και όλα πάνε στην πάκα. Ευτυχώς εφέτος δεν έχουμε να κάνουμε και πολλά δώρα, καθώς τους έχω τακτοποιήσει όλους και παίζουν τάβλη με τον Άγιο Πέτρο. Για φέτος μας έχουν μείνει μόνο η Κατερίνα Δράκου και η Γιάννη Κατσούνη. Αλλά ποιος ξέρει για του χρόνου, μπορεί να διεκδικήσουν κάποια περιουσία και θα τους πάρει ο διάολος. Χαίρομαι πολύ που δεν είμαι μεγάλο που μέσα.